Εκεί στην περιοχή είναι ένα πορνείο. Θα πας να βρεις μια πόρνη γυναίκα που τη λένε τάδε, ας πούμε, και θα της δώσεις τις 800 δραχμές και θα της πεις, ο γέροντας μου σου τη στέλνει να αγοράσεις κάποια ωραία ρούχα για να μπορείς να πας να έρθεις στη χειροτονία που θα έρθω να σε πάρω εγώ να πάμε στη χειροτονία του τάδε. Γέροντα, θα πάω στο πορνείο καλόγερος να με δει κανένα μάτι, να με πάρει καμιά φωτογραφία, να έρθει ο Τράγκας, όχι ο Τράγκας πέθανε, να έρθει ο άλλος, πώς το λένε, ξέρετε ποιος, ο Δασιτρίχης, οι άλλοι από εδώ, ο άλλος ο Λιάγκας, να με πάρει καμιά φωτογραφία και να με βγάλουν και να πούνε ο καλόγερος μπαίνει, νάτος βγαίνει, νάτος το κάνει, νάτος... Γέροντα, είστε με τα καλά σας. Πού με στέλνετε? Και είμαι και ένας άνδρας, ήταν 40 χρονών. 40 χρονών άνδρας είμαι, λέει, πού με στέλνεις να κινδυνεύσω εκεί μέσα? Με την ευχή του γεροντά σου δεν κινδυνεύεις να κάνεις το σουβιό. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, πώς ήρθε αυτή η τρέλα? Άκουσε, παιδί μου, του λέει. Αυτός που θα χειροτονηθεί όταν έγινε 24 χρονών άνθρωπος, 25. Αυτός ήταν στο Πολυτεχνείο. Κουράστηκε το μυαλό του και για ένα χρόνο ζήτησε να ξεκουραστεί. Και ο αδερφοί του λένε βλαμμένο θα είναι, δεν τον πάμε στους γιατρούς. Πήγαν στους γιατρούς και εκείνη την εποχή οι γιατροί τη θεραπεία, οι ψυχίατροι λέγανε πήγαινε σε μια γυναίκα και θα θεραπευτεί. Το γράφανε και τρικέτσαν λοιπόν έτσι. Οπότε ο αδερφός ο μεγάλος που ήταν αντρί και πήγαινε πολλές φορές, του λέει ένα κακομοίρι θα σε πάω σε μια γυναίκα και θα πας εκεί να κάνεις τη δουλειά σου και θα ξελαμπικάζει ο νου σου. Κορομπίνι, με ακούς? Εγώ δεν φταίω. Αυτός λύσαξε να με καλέσει. Νομίζει ότι θα κολλούσε τον Χατζηνικολάου, τον Άγιο άνθρωπο, τον Νικόλο, που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το συμπληρωματικό που λέει ο άντρας με τη γυναίκα. Αυτό να ξέρετε, θέλω να χτυπήσετε ένα παλαμάκι για τον Νικόλαο τον Χατζηνικολάου. Το δεσπότη. Ναι, γιατί απήντησε όπως θα πρέπει να απαντήσουμε σε αυτή την υπόθεση. Ο Θεός να τους συγχωρέσει τους γονείς του και όλους τους Θεσσαλονικιούς. Λοιπόν, και είναι και μια πρόσκληση έτσι βαθιάς αγάπης και υπακοής σε αυτόν τον άνθρωπο. Ακούστε, το πήγε το παιδί ο βλαμμένος στο πορνείο αυτό. Πήγε το παιδάκι συστερμένο, μπαίνει μέσα, κλείνει την πόρτα, του λέει στην τέτοια πάρτονε, τον παίρνω λέει αυτή. Τον έβαλε μέσα, κλειδώσαν την πόρτα. Ο αδερφός κατέβηκε από κάτω και περίμενε το παράθυρο να του κάνει αυτή. Αυτός είχε σκύψει το κεφάλι και έκλαιγε. Λέει αυτή, τι έχεις παλικάρι μου, γιατί κλαις? Αχ, της λέει, από σήμερα και πέρα, αυτό το πόθο που είχα να γίνω παπάς, δεν θα μπορώ να γίνω πια παπάς. Γιατί θα χαλάσω αυτό που είναι απαραίτητο σύμφωνα με τους κανόνες της Εκκλησίας. Αλλά μου είπαν ότι είμαι βλαμμένος και ότι άμα κοιμηθώ με μια γυναίκα θα γίνω καλά. Αλλά εγώ δεν το πιστεύω. Τα αδέρφια μου το πιστεύουν αυτό. Και λέει αυτή, θα γίνω εγώ αιτία να μην γίνεις εσύ παπάς? Θα γίνω εγώ αιτία, μια πόρνη, θα γίνω εγώ αιτία να μην γίνεις παπάς? Παιδί μου, μη στεναχωριέσαι. Δεν υπάρχει λόγος, δεν είσαι τίποτα. Ένα παιδί κουρασμένο και τα λοιπά. Πήγαινε να ξεκουραστείς, πήγαινε σε κάποιο μπάνιο, μη στεναχωριέσαι. Της λέει καλά αυτά, πώς θα βγούμε από εδώ μέσα? Ο άλλος περιμένει από κάτω με τον πιστόλι, τι δεν γίνει. Στεναχωριέσαι. Ανοίγει το παράθυρο και λέει αυτή, τι μου κάνεις μάνα μου? Ρε, τόσοι έχουν περάσει από εδώ, λέει στον άλλον από κάτω, σαν τον αδερφό σου κανένας. Ρίξτα! Έξυπνοι. Γιατί αγοράζεις και τον παράδεισο και παίρνεις και λεφτά. Άρα, τι λέει ο Φρανσουά? Τη συμμαρτυρία θα τη δώσει η πόρνη. Θα καλέσετε την πόρνη να επισφραγίσει τη συμμαρτυρία μου. Της αξίζει να σφραγίσει τη συμμαρτυρία μου. Δεν τελειώσαμε, θα πάθετε πλάκα. Ό,τι λένε τα παλαιά βιβλία της Εκκλησίας. Κατεβαίνει ο άνθρωπος, αφού του είχε πει ο γεροντάς του και αφού από πίσω υπήρχε αυτή η ιστορία όλη, πηγαίνουνε, παίρνει τον αδερφό του γέροντας ο Πορφύριος, παίρνουν τα 800 δραχμιλάκια και πάνε στο πορνείο. Παρουσιάζεται αυτή, παίρνουν και τον υποψήφιο που θα γίνονται παπάς. Δεν την είχε ξαναδεί από τότε.
Δεν την είχε ξαναδεί. Είχαν περάσει 5 χρόνια. Μπαίνουνε μέσα, λέει αυτή. Δεν μπορώ να σου πω το όνομά του. Πώς από εδώ, του λέει. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Πάτερ, να σας φιλήσω το χέρι. Το φίλησε το χέρι του πατρός Πορφυρίου. Ο πατήρ Πορφύριος σου λέει, τι κάνω εγώ εδώ πέρα, τι θα λέει ο κόσμος. Λέει αυτός, θα χειροτονηθώ, της λέει, παπάς. Και επειδή εσύ είσαι η αιτία που μπορώ να χειροτονηθώ, παπάς, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ο γεροντάς μου είπε ότι αν δεν έρθεις εσύ στην εκκλησία να φωνάξεις το άξιος, αν δεν έρθεις εσύ, εγώ να μην γίνω. Εγώ, λέει, εγώ είμαι πόρνη, εγώ είμαι πουτά, εγώ είμαι το κάθαρμα της οικουμένης. Πώς να έρθω στην εκκλησία? Επίσης, τι ρούχα, εγώ δεν έχω ρούχα, μένω τα ρούχα μου είναι τσιτσιδέ. Μου έδωσε ο γεροντάς μου 800 δραχμές να πας να αγοράσεις το καλύτερο συντολάκι. Θα σε πάρουμε, θα έρθουμε το πρωί της Κυριακής να σε πάρουμε. Και πήγανε το πρωί της Κυριακής και την πήρανε ντυμένη, περιποιημένη, και πήγε, την είχε ο Πορφύριος δίπλα του. Και την ώρα που έγινε η χειροτονία και φωνάξανε όλοι άξιος, αυτή φώναξε με γενναία τη φωνή. Άξιος! Και έκλαιγε. Πρώτη φορά συμμετείχε σε αυτή τη χάρη της Εκκλησίας. Η χειροτονία είναι πολύ ωραίο γεγονός, γιατί γίνεται μέσα στη Θεία Ευχαριστία και έχεις τόσο μεγάλο πράγμα. Ναι, αλλά δεν μπορούσε να ξαναγεννήσει το πορνείο. Μετά από αυτό τέλειωσε. Δεν μπορώ να γυρίσω πίσω. Τι θα κάνουμε τώρα? Κοίταξε, της λένε, θα γίνει φασαρία. Ο Τσάτσος θα μας σκοτώσει όλους μαζί. Έχουμε μπελάδες. Γελάτε, κυρία μου, ο Τσόρδο δεν θα σας τα πει έτσι, θα σας τα πει με πολύ ωραίο τρόπο κτλ. Θέλετε να σας πω πώς στα αρχαία ελληνικά λεγότανε? Πορνοβοσκός. Δεν είναι ωραία λέξη? Ο πορνοβοσκός, πώς κάνει στα γαλιά γκουρ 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 γκουρ, βόσκης πόρνας. Ο πορνοβοσκός λοιπόν είπε, θα μας καθαρίσει όλους. Έχει, λέει, ο Θεός, λέει ο γέροντας. Θα πάω εγώ, λέει ο Πορφύριος. Σηκώνεται και πάει στους υπευθύνους και λέει, κοιτάξτε να δείτε. Αυτή η κοπέλα δεν θέλει πλέον να έρχεται εδώ. Θέλουμε με ήσυχο τρόπο να μας την παραδώσετε στην εκκλησία. Λένε αυτοί. Ναι, αλλά εμείς την είχαμε υπολογίσει και πρέπει να βρούμε μια άλλη τώρα. Και τα λεφτά, και λέει, εμείς θα σας συγκεντρώσουμε το ποσό που θέλετε για να λυθεί η συμφωνία αυτή και να τελειώσει αυτή η υπόθεση. Και αποφασίζει να την πάει σε ένα μοναστήρι. Ανίκανη η εκκλησία να μπορέσει να πάρει αυτή την ψυχή. Ποιο μοναστήρι θα είχε τα κότσια να πάρει μια τέτοια κοπέλα και να την έχει μέσα? Όλοι θέλουν θεούσες. Κανείς δεν αναλαμβάνει την ευθύνη να πάρει έναν άνθρωπο να καθίσει μαζί του στα αίματα, να πορφυρωθεί. Γι' αυτό δεν μας θέλει κανένας. Διότι δεν έχουμε συμφωνία μεταξύ λόγων και έργων. Αυτό είναι το μυστήριο της ανομίας που μας κοροϊδεύει ο κόσμος. Τι λέει? Άλλα λέτε και άλλα κάνετε. Άλλα λέτε και άλλα κάνετε. Για πες μου εσύ, πού να την πάμε? Ψάξαμε, έψαξε ο γέροντας όλα τα τότε τα μοναστήρια της Αττικής. Και του λένε, υπάρχει μια γερόντισσα που τη λένε Παλαβή, την τρελή. Αυτή θα μου την πάρει σίγουρα. Και πήγανε σε αυτή την τρελή την ηγουμένη και τώρα αυτή λέγεται μοναχή Μαγδαληνή, καταλαβαίνετε, πήρε το όνομα αυτό. Δεν θα τη δείτε ποτέ, διότι πάντοτε κυκλοφορεί με το αυτό το επιδιπτάριο, ξέρετε, αυτό το μαντίλι το έχει μέχρι εδώ. Γιατί? Γιατί λέει ότι τα μάτια μου είναι πορνικά και θα κλείσει η πορνεία των ματιών μου μόνο όταν πεθάνω. Και για να μην γίνουν τα μάτια μου προκλητικά στους επισκέπτες, εγώ δεν έχω πάθος, αλλά για να μην γίνουν τα μάτια μου προκλητικά στους επισκέπτες, κατεβάζει μέχρι εδώ και δεν βλέπει κανέναν. Γριά είναι τώρα. Πώς σας φαίνεται αυτή η ιστορία του Φρανσουά?